τελευταίες μέρες, κυρίες και κύριοι, ήρθαν λίγο τα πάνω κάτω. Μιλάω για αυτή την ανάποδη πυραμίδα διατροφής που βγήκε από το Υπουργείο Γεωργίας των Ηνωμένων Πολιτειών και έφερε τα πάνω κάτω. Έφερε διάφορες συζητήσεις, παρανοήσεις στα social media, τη διεθνή επιστημονική κοινότητα να είναι προβληματισμένη και συγκλονισμένη λίγο από τις οδηγίες που μας έρχονται από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Χάρης Γιωργακάκης. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθες, Χάρη μου. Ήρθες να φέρουμε τα πάνω κάτω, να το ισιώσουμε, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Make America healthy again. Το μήνυμα που ο Ρόμπερτ Κέννεντι Τζούνιορ είναι υπουργός. Γενικότερα, η λογική που βγήκαν οι καινούργιες οδηγίες δεν είναι προς λάθος κατεύθυνση. Δηλαδή στην Αμερική, όπου είναι μια χώρα όπου κατεξοχήν υπήρχε το junk, υπήρχαν τα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα. Σε μεγάλο βαθμό και σε μεγάλο ποσοστό, σωστά. Προσπάθησαν να βάλουν μια τάξη, γι' αυτό και μια βασική αρχή της νέας πυραμίδας και γενικότερα της νέας φιλοσοφίας είναι ότι τρώμε αληθινό φαγητό και λιγότερο επεξεργασμένο φαγητό. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Έχει καλά πράγματα. Έχει καλά. Θέλεις να δούμε αυτό που έχει πυροδοτήσει αυτές τις αντιδράσεις? Πάμε να δούμε την ανάποδη πυραμίδα, παρακαλώ. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι εδώ. Τα πάνω κάτω. Αυτές λοιπόν είναι οι νέες διατροφικές οδηγίες, οι οποίες πραγματικά φέρνουν τα πάνω κάτω, γιατί πράγματα τα οποία εμείς οι Μεσογειακοί, οι Ευρωπαίοι παύλα Μεσογειακοί, είχαμε ως βασικές αρχές, εδώ αναιρούνται πλήρως. Μισό λεπτό, μια ανωτελεία, για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας. Παρακαλώ, Αλεξάνδρα μου, έλα να δείξουμε την κλασική μεσογειακή πυραμίδα για να καταλάβουμε τις διαφορές με αυτή την ανάποδη. Πάμε εδώ τι σημαίνει? Η πυραμίδα σημαίνει ότι τα πράγματα που είναι εκεί στην κορυφή, κυρίες και κύριοι, τα τρώμε πιο σπάνια. Σωστά. Ναι. Όσο μεγαλύτερο είναι το κομμάτι της λωρίδας, τόσο περισσότερο πρέπει να τρώμε. Έτσι. Άρα λοιπόν, ξεκινάμε από τη βάση, η οποία έχει φρούτα, έχει λαχανικά, έχει το ελαιόλαδο, έχει ολικής αλέσεως ψωμί. Πιο πάνω ανεβαίνουμε, βρίσκουμε τα όσπρια, βρίσκουμε τους ξηρούς καρπούς και πηγαίνοντας προς στην κορυφή, όσο στενεύει η πυραμίδα, εδώ είναι το κρέας εκεί, τόσο λιγότερο. Μπράβο. Πάνω βλέπουμε το κρέας και τα γλυκά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα ανάποδα μας. Πάμε να δούμε τα ανάποδα που έφεραν οι διατροφικές οδηγίες από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Μάλλον η πυραμίδα. Όπως το πες, τα πάνω κάτω. Δηλαδή, παραμένει η αρχή όσο μεγαλύτερο το πλάτος, τόσο περισσότερο τρώμε, αλλά βλέπουμε, Φωτεινή, ότι στην κορυφή αυτά λοιπόν που πρέπει να τρώμε περισσότερο είναι το κόκκινο κρέας, είναι τα πλήρη γαλακτοκομικά. Και θα σου πω, Φωτεινή, ότι πέρα από αυτή την πυραμίδα υπάρχουν πίσω πολλές σελίδες από οδηγιών, οι οποίες όμως θα πούμε ότι υπάρχει μεγάλη ανακολουθία και εκεί ξεκινάνε τα προβλήματα. Δηλαδή, οι οδηγίες, οι επιστημονικές οδηγίες ήρθαν να οπτικοποιηθούν, θα έλεγα προσωπικά, με λάθος τρόπο. Γι' αυτό υπάρχουν και πάρα πολλές αντιδράσεις, όχι μόνο από τους Μεσογειακούς, από τους Ευρωπαίους, αλλά και από την ίδια η επιστημονική κοινότητα στην Αμερική. Ενδεικτικά θα σου πω ότι ο Αμερικανικός Σύλλογος Διαιτολόγων, η Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία, επιστήμονες από το τμήμα ιατρικής της Σχολής Δημόσιας Υγείας του Χάρβαρντ έχουν σοβαρές ενστάσεις σε σχέση με πράγματα τα οποία φαίνονται στην πυραμίδα. Και επίσης θα σου πω, Φωτεινή, ότι εδώ μιλάμε για ένα συμβιβασμό. Μιλάμε για ένα συμβιβασμό της επιστημονικής οδηγίας με την οδηγία που δίνεται από τη βιομηχανία τροφίμων. Θα το συζητήσουμε. Συγγνώμη, Χάρη μου, πάμε να δούμε, διότι υπάρχουν αντιδράσεις και εδώ από την επιστημονική κοινότητα της χώρας μας. Πολλές. Και είναι τιμή μας που μας μίλησε ο πρόεδρος του Εθνικού Φορέα Ελέγχου Τροφίμων του ΕΦΕΤ και καθηγητής διατροφής του ανθρώπου, ο κύριος Αντώνιος Ζαμπέλας. Πάμε να τον ακούσουμε τι λέει. Εδώ η επιστημονική μας κοινότητα παίρνει θέση μέσω του Εργαστηρίου Διαιτολογίας και Ποιότητας Ζωής στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Ο κύριος καθηγητής, ο κύριος Ζαμπέλας, είναι εδώ μαζί μας. Είναι τιμή μας, κύριε καθηγητά μου. Και δική μου, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και χαίρομαι γιατί μιλάω όχι μόνο στον καθηγητή, αλλά και στον πρόεδρο του Εθνικού Φορέα Ελέγχου Τροφίμων. Έχετε και αυτή την ιδιότητα. Ναι. Μου λέγατε λοιπόν ότι εκπλήσεστε κι εσείς με αυτό που βλέπετε, με αυτή την πυραμίδα.
Ναι, κοιτάξτε, έχει κάποια θετικά, αλλά έχει κάποια πράγματα τα οποία όποιος τη βλέπει τουλάχιστον ως οπτικοποιημένη μπορεί να καταλάβει πράγματα που δεν θα έπρεπε να καταλάβει. Από ποια έννοια? Ότι έχει αντιστραφεί. Η δική μας η πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής έχει τη βάση της στα αδρά επεξεργασμένα δημητριακά, που σημαίνει ότι πρέπει να τα καταναλώνουμε επί καθημερινής βάσεως. Η δε κορυφή της είναι το κόκκινο κρέας. Το σημαντικότερο είναι να μην θεωρήσουμε ξαφνικά ότι μπορούμε πλέον να τρώμε όσο κόκκινο κρέας θέλουμε, να διαπλασιάσουμε την πρόσληψη πρωτεΐνης και να πηγαίνουμε στα πλήρη γαλακτοκομικά προϊόντα ελεύθερα, γιατί αυτό κάνει καλό. Δεν κάνουν καλό αυτά τα τρόφιμα σε μεγάλες ποσότητες, επομένως πρέπει να παραμείνουμε στις συγκεκριμένες συστάσεις που λέμε και εμείς. Άρα το κόκκινο κρέας και τα προϊόντα του μία φορά την εβδομάδα ή όσο πιο αραιά γίνεται, στα πλαίσια μιας ισορροπημένης διατροφής. Και σίγουρα αυτός ο διπλασιασμός της πρωτεϊνικής πρόσληψης, εγώ θεωρώ ότι μπορεί να εγκυμονεί ακόμα και κινδύνους για μερικές ομάδες πληθυσμού. Δεν προκύπτει από πουθενά και μάλιστα από τις μελέτες που χρησιμοποίησαν οι Αμερικανοί για να βγάλουν αυτές τις συστάσεις, ήταν κυρίως μελέτες που αφορούσαν αθλούμενους και επομένως δεν μπορεί αυτό να βγει για το γενικό πληθυσμό. Άρα μπερδεύει τον κόσμο, κύριε καθηγητά. Μπερδεύει τον κόσμο. Νομίζω ότι τον μπερδεύει. Έτσι όπως το βγάλαμε εμείς από το εργαστήριο, κάναμε μία άσκηση και προσπαθούσαμε να δούμε εάν οι συστάσεις όπως τις λένε για τα φρούτα, λαχανικά και τα δημητριακά, αδρά βέβαια, όχι κάτι πολύ λεπτομερές, αν αυτό, όπως το λένε στην Αμερική, μπορεί να δώσει 30 γραμμάρια φυτικές ίνες στις 2.000 θερμίδες πρόσληψη συνολικά μιας διατροφής. Την ημέρα, ναι, και αν μπορεί να δώσει τα τουλάχιστον 150 περίπου γραμμάρια υδατανθράκων. Και από ό,τι είδαμε είναι τις φυτικές ίνες δεν τις πιάνει, στους δε υδατάνθρακες είναι οριακά. Να φανταστείτε ότι για μια κοπέλα που είναι έγκυος, το 150 το θεωρούμε ότι είναι οπωσδήποτε, 150 γραμμάρια υδατάνθρακα, πρέπει οπωσδήποτε να το καταναλώνει και να το διανέμει κατά τη διάρκεια της ημέρας για να αποφεύγει τις υπογλυκαιμίες. Άρα οι συστάσεις δεν έχουν αλλάξει από τις επιστημονικές εταιρείες και τους επιστήμονες διεθνώς. Σωστά? Σωστότατα. Από τα Nordic. Τα Nordic είναι η Σουηδία, η Νορβηγία και η Φιλανδία το 2023, ναι, που δεν έχουν να κάνουν τίποτα με αυτό που λένε οι Αμερικανοί. Βγήκαν οι πιο πρόσφατες των Ελβετών, που στη βάση τους έχουν πλέον τα φρούτα και τρίγωνο, παλή πυραμίδα. Η βάση τους είναι τα φρούτα και τα λαχανικά, πιο πάνω είναι τα δημητριακά και στην κορυφή παραμένουν το κρέας και τα προϊόντα κρέατος και τα γλυκά. Και πάλι όμως λέω ότι η κάθε χώρα, ανάλογα με τις συνήθειές της και ανάλογα με τα νοσήματα, βγάζει τις δικές της οδηγίες. Δεν σημαίνει επομένως ότι το έβγαλαν οι Αμερικανοί και πρέπει να το τηρούμε κι εμείς. Είναι σαφέστατος ο καθηγητής, έτσι, είναι σαφέστατος. Και μάλιστα ο κύριος Ζαμπέλας και το τμήμα Επιστήμης Διατροφής του Ανθρώπου στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο ήταν από τα πρώτα τμήματα που βγήκανε μπροστά και βγάλανε και ένα δελτίο τύπου, έτσι, που αναφέραν όλα αυτά τα οποία ανέφερε και ο καθηγητής. Για να ενημερώσουν τον κόσμο, διότι γίνεται χαμός, όπως σας είπα και στην αρχή, στα social. Και δεν είναι δυνατόν να υιοθετούμε πράγματα από μία λάθος οπτική όσον αφορά τη σχέση της διατροφής με την περιοχή του ατόμου. Και αυτό που λέμε, Φωτεινή, είναι και πάντα οι οδηγίες είναι και εξατομικευμένες. Έτσι, κάθε χώρα, κάθε περιοχή έχει την κουλτούρα της. Άρα θα πρέπει να το λάβουμε και αυτό υπόψη. Σωστό. Και αυτό που ανέφερε ο καθηγητής, ότι δεν έχουν αλλάξει οδηγίες. Δεν έχουν αλλάξει οδηγίες, προσέξτε. Τους μεσογειακούς τουλάχιστον πληθυσμούς. Σωστό. Πάμε να δούμε τα θολά σημεία. Το ακούμε τόση ώρα, αλλά να δούμε και κάποια άλλα σημεία, παρακαλώ. Τα θολά σημεία αυτής της ανάποδης πυραμίδας. Αυτό που είπαμε. Είναι εντελώς λάθος το μήνυμα όσον αφορά τις οδηγίες που έχουν γραφτεί στο χαρτί σε σχέση με αυτά που αποτυπώνονται στην πυραμίδα. Την πρωτεΐνη την ακούσαμε, το είπε ο κύριος Γεωργακάκης από την αρχή. Και από τον κύριο Ζαμπέλα τα ακούσαμε. Ότι σχεδόν διπλασιάζεται, Φωτεινή. Η σύσταση για πρωτεΐνη είναι περίπου 0,8 με 1 γραμμάριο ανά κιλό σωματικού βάρους. Και εδώ πέρα φτάνει μέχρι το 1,5 γραμμάριο, που είναι η οδηγία που δίνουμε σε αθλητές που έχουν πολύ έντονο κομμάτι ενδυνάμωσης. Και θα πούμε λοιπόν ότι η πρωτεΐνη είναι μια πολύ γενικευμένη οδηγία. Η υπερβάλλουσα πρωτεΐνη μπορεί υπό προϋποθέσεις να δημιουργήσει ακόμη και προβλήματα υγείας. Βεβαίως. Πάμε στην συνέχεια, παρακαλώ.
Λοιπόν. Κανένα σεβασμό στη βιωσιμότητα και το περιβάλλον. Σημαντικό. Δεν αναφέρεται πουθενά στην πυραμίδα, ούτε γενικότερα lifestyle, τον τρόπο ζωής, όσον αφορά το περιβάλλον και ειδικά μια πυραμίδα η οποία προωθεί την κατανάλωση κόκκινου κρέατος, το οποίο κόκκινο κρέας, η επεξεργασία και η κατανάλωσή του είναι το πρώτο πράγμα που λέμε ότι μπορεί να επιδεινώσει την κλιματική αλλαγή. Συμβάλλει στο φαινόμενο του θερμοκηπίου η κτηνοτροφία με τον τρόπο που την κάνουμε μέχρι σήμερα. Γι' αυτό και ψάχνουν οι επιστήμονες άλλους πιο καλούς τρόπους. Γύρονται ζητήματα επιστημονικής διαδικασίας και διαφάνειας. Το είπες και εσύ από την αρχή. Το που λέγαμε. Αρκεί να σου πω ότι η επιτροπή που συστάθηκε όσον αφορά οι οδηγίες αυτές περιλαμβάνει πάρα πολλούς εκπροσώπους της βιομηχανίας βοηδών, της βιομηχανίας γαλακτοκομικών. Άρα αυτό που είπα στην αρχή, εδώ πέρα υπάρχει ένας συμβιβασμός και ο ίδιος μάλιστα στη συνέντευξη τύπου ο Υπουργός Υγείας ανέφερε ότι στόχος μας είναι να προωθήσουμε και παραδοσιακά τρόφιμα βιομηχανία της Αμερικής όπως είναι η βιομηχανία βοηδών. Άρα λοιπόν συστήνουν πολύ κρέας. Επίσης το βούτυρο, θα δεις ότι είναι το είδαμε και το ψηλά. Βούτυρο πάνω. Αλεξάνδρα μου, κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ. Πάμε εμείς στο happening. Δείξε μου ξανά την ανάποδη πυραμίδα, να την ξαναδούμε, γιατί θα δούμε την κανονική τώρα. Πάμε να δούμε και την ανάποδη πυραμίδα, έτσι όπως δίνει να δούμε και το βούτυρο, ναι. Δηλαδή ουσιαστικά φωτεινή. Και το λίπος από τα βοηδή. Πολύ βούτυρο, πολύ κρέας, να το εδώ πέρα, πλήρη γαλακτοκομικά και το αντίθετο στη βάση, πολύ λίγο προϊόντα ολικής άλεσης, αυτό το οποίο ανέφερε ο κύριος Ζαμπέλας. Από τη μία λένε ότι πρέπει να καταναλώνουν φυτικές ίνες, αλλά από την άλλη μειώνουν πάρα πολύ την οδηγία για κατανάλωση τροφίμων ολικής άλεσης. Σωστό. Άρα λοιπόν εδώ θα πρέπει να ξαναέρθουμε στην κανονική μας πυραμίδα. Έλα, πάμε στην κανονική. Και έχουμε εδώ πέρα... Μας την έφερε ο κύριος Χάρης Γεωργακάκης. Ήταν μια ευγενική προσφορά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πυραμίδα. Όσο ακόμη την έχουμε, γιατί σε λίγο θα μας την πάρουν στην Αμερική. Όχι, γιατί πυραμίδες... στο χέρι μας είναι τα πράγματα. Να τα κρατήσουμε, γιατί είναι και δικά μας. Σωστά. Πάμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Άρα λοιπόν, όσο πιο μεγάλο το μέγεθος η έκταση από τη βάση προς τα πάνω, τόσο περισσότερο πρέπει να καταναλώνουμε. Άρα λοιπόν, τι βάζουμε στη βάση? Φρούτα. Βάζουμε, θα σου δίνω εγώ φρούτα. Έλα το ωραίο πεπονάκι. Μιλαράκι. Εδώ έχουμε... Αλεξάνδρα, ανοιχτό. Μιλαράκι, πεπονάκι. Τι άλλο βάζουμε? Φράουλες, έχουμε από όλες τις εποχές. Έλα, έχουμε και φράουλες, παιδιά. Άρχισαν να βγαίνουν στη Λάκη, εγώ είδα να ξέρω. Σιγά σιγά. Αχλάδι. Άρα λοιπόν βάζουμε φρούτα, βάζουμε λαχανικά. Εδώ έχουμε πολύ ωραίο μπρόκολο. Το μπρόκολο μας παρακαλώ, το μπρόκολο μας, ναι. Καρότο. Ντομάτα, κουνουπίδι. Εντάξει. Άρα λοιπόν φρούτα, λαχανικά και φυσικά βάση της μεσογειακής διατροφής είναι το ελαιόλαδο. Το βάζουμε και αυτό στη βάση. Το βάζουμε στη βάση. Λοιπόν, το ελαιόλαδο μπαίνει δηλαδή στα τρόφιμα που πρέπει να καταναλώνουμε συχνά. Αυτά λοιπόν είναι σε καθημερινή βάση. Φρούτα, λαχανικά και ελαιόλαδο ως βασική λιπαρή ύλη. Λίγο πιο γρήγορα. Και όχι το βούτυρο. Χάρη μου, ανεβαίνουμε πιο πάνω. Βάζουμε τους ξηρούς καρπούς. Έλα, Βάζουμε τα όσπρια που δεν υπάρχει καμία αναφορά στην πυραμίδα των Αμερικάνων. Φακίτσες έχουμε εδώ για σας. Φακές, ό,τι θέλετε. Βάζουμε τρόφιμα ολικής άλεσης, όπως είναι το ψωμί ολικής άλεσης, το οποίο το έχουν παραμελήσει εντελώς, και το καστανό ρύζι. Ναι, και πάμε παραπάνω. Και τα δημητριακά επίσης ολικής άλεσης. Και όσο πάμε προς τα πάνω, βάζουμε το ψάρι, το οποίο θα πρέπει να καταναλώνεται 2 φορές την εβδομάδα. Σαρδελίτσες μας έφερε ο Φραγκίσκος Γιακόπουλος, είναι πολύ υγιεινές, δεν είναι? Βέβαια. Σαρδέλα είναι λιπαρό ψάρι. Σαρδελίτσες. Βάζουμε το κοτόπουλο, πηγές πρωτεΐνης, βάζουμε το μοσχάρι. Βλέπεις ότι μειωμένη κατανάλωση, όπως ανέφερε ο καθηγητής, και το χοιρινό, όσο πάμε προς τα πάνω περιορίζουμε. Και εδώ τι βάζουμε πάνω? Εδώ επίσης βάζουμε το τυρί. Έτσι, τα γλυκά, μια μπάλα παγωτό. Τα γλυκά. Προπλάσματα είναι αυτά, να ξέρετε. Είναι προπλάσματα. Προπλάσματα είναι, δεν το είπαμε στο Αυτό είναι το γιαούρτι, το οποίο και αυτό το βάζουμε εδώ στην πυραμίδα μας. Ναι. Και φυσικά το βούτυρο, που οι Αμερικάνοι συστήνουν να καταναλώνουμε, εμείς λέμε χαρτάμε χαμηλή την κατανάλωση. Γι' αυτό ήταν ανάποδη πυραμίδα, γιατί εμείς το βάλαμε στην κορυφή, εδώ το είχαν πάνω στα τρόφιμα με μεγαλύτερη κατανάλωση. Φέρανε τα πάνω κάτω. Εμείς λοιπόν επαναφέρουμε την τάξη. Ευχαριστούμε τον Χάρη Γεωργακάκη.